Χαίρετε! Σε αυτή την παρουσίαση θα μιλήσουμε για τις βασικές λειτουργίες των πλήκτρων ενός πληκτρολογίου στον κειμενογράφο LibreOffice Writer. Παρακάτω βλέπουμε αυτή την εικόνα του πληκτρολογίου που μας δείχνει με βέλη τα βασικά πλήκτρα του κειμενογράφου. Έχουμε το πλήκτρο Caps Lock, το πλήκτρο τόνου, τα πλήκτρα Backspace Delete, το Enter, τα βέλη του πληκτρολογίου, το πλήκτρο Spacebar και το Shift. Όμως πάμε να δούμε τι κάνει το κάθε πλήκτρο και ποια είναι η λειτουργία του. Αρχικά ξεκινάμε με το πλήκτρο Enter που δημιουργεί μια νέα παράγραφο, το πλήκτρο Spacebar που τυπώνει ένα κενό χαρακτήρα, το πλήκτρο Backspace που διαγράφει το χαρακτήρα πριν από το δρομέα και το πλήκτρο Delete που διαγράφει το χαρακτήρα μετά από το δρομέα. Τα βέλη του πληκτρολογίου μετακινούν το δρομέα ανάλογα με τη φορά που το βέλος που χρησιμοποιούμε. Το πλήκτρο Caps Lock που όταν ενεργοποιείται το πληκτρολόγιο τυπώνει κεφαλαίους χαρακτήρες και αν θέλουμε να γυρίσουμε σε πεζούς χαρακτήρες πατάμε δεύτερη φορά το Caps Lock για να το απενεργοποιήσουμε. Μετά το πλήκτρο τόνου είναι αυτός ο χαρακτήρας που βλέπετε στην παρένθεση και το πατάμε πριν γράψουμε ένα χαρακτήρα που θέλουμε να τονίσουμε. Για παράδειγμα, για τη λέξη τόνος που τονίζεται στο πρώτο όμικρον, πατάμε πρώτα το γράμμα TAF και στη συνέχεια το πλήκτρο του τόνου και μετά το γράμμα όμικρον, ώστε να εμφανιστεί τονισμένο. Και τέλος το πλήκτρο Shift που χρησιμοποιείται συνδυαστικά με άλλα πλήκτρα για διάφορες λειτουργίες και για λόγους πρακτικότητας. Υπάρχουν διάφορες συντομεύσεις που αντί για να τις ψάχνουμε με το ποντίκι μπορούμε να τις κάνουμε με συνδυασμό πλήκτρων ή αλλιώς πατάμε το Shift παρατεταμένα σε συνδυασμό με ένα χαρακτήρα που θέλουμε να τυπώσουμε σε κεφαλαία. Αυτή είναι η δεύτερη λειτουργία του Shift. Για παράδειγμα, βλέπουμε ότι το Shift μαζί με το K τυπώνει το κεφαλαίο K, όπως και το Shift μαζί με τον αριθμό 2 θα τυπώσει το χαρακτήρα που φαίνεται πάνω από το 2 στο πληκτρολόγιό μας, δηλαδή το παπάκι. Στη συνέχεια θα σας κάνω μερικά παραδείγματα στο LibreOffice για να τα κατανοήσετε καλύτερα. Λοιπόν, αρχικά θα γράψω τη λέξη καλημέρα. Καλημέρα. Βλέπετε ότι δεν έχω τονίσει ούτε το ε ούτε έχω βάλει το πρώτο κάπα κεφαλαίο. Πώς θα το κάνω αυτό? Θα μετακινήσω αρχικά τον δρομέα αριστερά με το βέλος στο αριστερό στο κάπα. Θα σβήσω το κάπα και μετά θα ενεργοποιήσω το Caps Lock. Θα γράψω το κάπα και μετά θα απενεργοποιήσω το Caps Lock γιατί οι υπόλοιποι χαρακτήρες θα γραφούν και αυτοί σε κεφαλαία. Ένας άλλος τρόπος, όπως είπαμε πριν, είναι Shift μαζί με K και βλέπουμε εμφανίζεται το καλημέρα. Συνέχεια μετακινώ το δρομέα, την κάθετο που βλέπετε που αναβοσβήνει με το δεξί βέλος, στη λέξη, στο γράμμα ανάμεσα μη και ε. Τώρα, για να δούμε τις λειτουργίες του back και του delete, του backspace και του delete. Το backspace σε αυτή την περίπτωση θα διαγράψει αριστερά από το δρομέα, δηλαδή το μη, ενώ το delete δεξιά από το δρομέα. Τώρα, αφού σβήσαμε το ε, ας δούμε πώς θα το τονίσουμε. Όπως είπαμε, θα πληκτρολογήσουμε το χαρακτήρα του τόνου, τον πλήκτρο του τόνου. Βλέπετε δεν εμφανίζεται κάτι, αλλά μετά όταν πατήσω το ε, το ε θα εμφανιστεί τονισμένο. Στη συνέχεια με το Enter αλλάζουμε παράγραφο, όπως βλέπετε, μας αλλάζει γραμμή και με το Backspace μπορούμε να πάμε πάλι πίσω ή με τα βέλη πάνω κάτω και μετά δεξιά αριστερά. Αυτά για σήμερα, ευχαριστώ πολύ, καλή συνέχεια.